Γεια σας φίλοι ψαράδες, κάλλιο αργά παρά ποτέ που λένε. Ευτυχώς ήρθε η ώρα να ανεβάσω αυτό το βίντεο που τόσο πολύ ήθελα και θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη για την τόσο μεγάλη καθυστέρηση, γιατί αν θυμάστε σας έχω τάξει και αυτό εδώ το καλαμάκι. Σας είχα πει μάλιστα στο προηγούμενο ότι στο επόμενο, δηλαδή σε αυτό το βίντεο που θα ανέβει, θα βάλουμε αυτό εδώ το καλάμι δώρο, το οποίο το έχω κρατήσει εδώ πέρα στην άκρη και δεν πρόκειται να το πάρει κανένας. Αν δεν έχετε δει το προηγούμενο είστε τυχεροί, γιατί μπορείτε να πάρετε και εσείς μέρος, αυτοί οι οποίοι το βλέπετε τώρα. Να σας πω όμως περί τίνος πρόκειται. Έχει να κάνει με ένα καλαμάκι του Slow, ένα πολύ τεχνικό καλάμι και πολύ καλό καλαμάκι έτσι στην κατηγορία του, το Table, το Slow Bump, το SSD. Και γι' αυτό εδώ βέβαια θα πούμε πολλά περισσότερα μετά το πρώτο μέρος του βίντεο του συγκεκριμένου, διότι αυτό το ψάρεμα το έχω χωρίσει σε δύο μέρη. Τη συγκεκριμένη ημέρα πήρα ψάρια με δύο τρόπους. Ο ένας είναι με slow, με την τεχνική του slow jigging που τόσο πολύ μου αρέσει. Οπότε στο πρώτο μέρος θα δείτε μόνο τα ψάρια τα οποία έχουν βγει με slow jigging. Μετά το πρώτο μέρος θα μιλήσουμε και για την κλήρωση, για το καλαμάκι, έτσι να δούμε τι ακριβώς θα χρειαστεί να κάνετε για να το διεκδικήσετε, με ποιο τρόπο θα μπορέσετε να μπείτε στην κλήρωση και να πούμε και 2-3 πραγματάκια για μια τεχνική την οποία δουλεύω εδώ και αρκετό καιρό. Αλλιώς είχε ξεκινήσει διαφορετικά, κάπου αλλού έχω καταλήξει, έχω περάσει πάρα πολλά στάδια. Όσοι είναι πολύ κοντά εδώ πέρα και τα λέμε συχνά γνωρίζουν ότι είναι κάτι το οποίο δουλεύω πάρα πολύ καιρό. Δεν είναι εύκολο, είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν πατάει πουθενά αλλού πάνω, δεν πατάει ας πούμε στο slow, δεν πατάει, είναι κάτι διαφορετικό εντελώς μόνο του, το οποίο δεν υπάρχει, δεν το δουλεύουμε δηλαδή γενικότερα εδώ πέρα κάτι αντίστοιχο. Θέλει μεγάλη μελέτη, θέλει μεγάλη προσπάθεια, πρέπει να βρεις τους κατάλληλους συνεργάτες, τους κατάλληλους ανθρώπους να απευθυνθείς και δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό το πράγμα. Παρ' όλα αυτά έχω φτάσει σε ένα επίπεδο, θέλει λίγο καιρό ακόμα. Να μην σας κουράσω πάρα πολύ βέβαια με αυτό. Θα δείτε μέσα και από το βίντεο κάποια πραγματάκια, βέβαια να με συγχωρέσετε εδώ, δεν θα φάνει ακριβώς το τι ψαρεύω, θα δείτε περισσότερο τα ψάρια. Όταν έρθει η ώρα θα τα δούμε όλα πιο αναλυτικά και με λεπτομέρειες, εννοείται θα παρουσιάσουμε τα πάντα που αφορά τη συγκεκριμένη τεχνική και το συγκεκριμένο ψάρεμα. Οπότε πάμε να δούμε το πρώτο μέρος που είναι έτσι κάποια πολύ καλά ψάρια τα οποία τη συγκεκριμένη μέρα είχα την τύχη να τα πιάσω με slow. Και να έρθουμε όπως είπαμε πολύ γρήγορα ξανά εδώ πέρα μετά το πρώτο μέρος, μετά τα ψάρια όπου θα πάρω με το slow, για να πούμε λίγα πράγματα ακόμα για το δεύτερο μέρος του βίντεο και για να σας πω τι θα χρειαστεί να κάνετε για την κλήρωση που είπαμε να διεκδικήσετε αυτό εδώ το super καλαμάκι. Να είστε καλά, θα τα πούμε στη συνέχεια. Σήμερα έχω όρεξη. Μπήκα σχετικά πρωί, μην βλέπετε τον ήλιο έτσι λιγάκι έντονα, είναι πρωί, έχω όρεξη και έχω πάρει μαζί μου σχεδόν τα πάντα. Θα πάω σε κάποια κομμάτια που γνωρίζω και μετά έχω φουλάρει καύσιμα, επειδή θα έχει πολύ καλό καιρό από ό,τι λένε, από ό,τι δίνουν οι προβλέψεις, και έχω σκοπό να ψάξω, να φύγω ακόμα πιο μακριά και να ψάξω καινούργια κομμάτια. Θα συναντήσω και κάτι φίλους οι οποίοι θα είναι εκεί παρέα πιο αργά αυτό, γιατί θα περάσω όπως είπαμε κάποια κομμάτια να τα ψαρέψω, να δω αν βρω κάνα ψάρι. Και έχω πάρει τα πάντα μαζί μου, ψηλά, χοντρά, καλάμια, μεσαία. Να δούμε, ελπίζω να μας βγει. Σηκώθηκε ένα ψαράκι. Να το. Και μας άρπαξε.
Περίεργο χτύπημα, περίεργο. Ψάρι το πιάσα περίεργα ίσως, δεν ξέρω. Μπορεί να το έχω πιάσει λιγάκι περίεργα. Μικρό είναι, δεν είναι πολύ μεγάλο. Δεν ξέρω μήπως και δεν είναι φαγκρί, γιατί για φαγκρία έχω έρθει. Μήπως είναι κάνα ντασκάκι, θα δούμε. Όχι, όντως, είχα δίκιο, δεν είναι τέτοιο. Ένα αρίκι όμορφο είναι. Ένα παλαμιδάκι, ένα αρίκι. Να το. Να το. Κάναμε την αρχή. Κάναμε την αρχή, πήραμε το πρώτο ψαράκι, ένα παλαμιδάκι, ωραίο είναι. Αυτό θα πάει για σεβίτσε μάλλον μετά. Μου ήρθε λίγο, δεν βολεύει τώρα πως μου ήρθε τώρα. Με παρασέρνει ανάποδα. Άμα ανεβάσω την πρώτη θα το διορθώσω. Τι έγινε τώρα ξαφνικά, πώς ήρθε έτσι δεν ξέρω. Και εδώ είναι το μόνο σημείο που έχουμε καλές πιθανότητες για ψάρι. Να το! Να το! Ω, και είναι καλό! Να το! Να το! Ω, και είναι καλό! Με πήρε και ψηλά. Είναι καλό το ότι με πήρε ψηλά. Περίεργα, μπορεί να το έχω πιάσει περίεργα το ψάρι. Μπορεί να το έχω πιάσει περίεργα το ψάρι, θα δείξει. Τέλος, βρήκαμε ένα σημείο από αυτά που πέρασα. Για να δούμε τι ψάρι είναι μόνο. Τραβάει, είναι ανάποδα από το σκάφος. Μπορεί να μην είναι αυτό που στόχευα. Θα αφήσω να κάνει τον κύκλο του. Δεν έχω και την ηλεκτρική μέσα. Έτσι όπως τραβάει το ψάρι μάλλον δεν είναι αυτό που περίμενα. Τη μηχανή πρέπει να σηκώσω. Τραβάει πίσω τελείως. Να δούμε τι είναι. Κοιτάξτε πως ταξίδεψε, πού πήγε. Και είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Φοβάμαι μην είναι καμιά ντάσκα μεγάλη. Δεν μπορώ να του πάρω. Τι να πάρω, παίρνει αυτό. Έχουμε δρόμο μπροστά μας. Θέλει την υπομονή του τώρα. Το είναι ότι δεν έχω την ηλεκτρική μέσα. Είναι αυτό που λέω καμιά φορά ότι βοηθάει να διορθώνει.
Α, τρελάθηκε. Καμιά μεγάλη ντάσκα πάλι από τα τόσο βαθιά. Δεν έχω βγάλει και τον μπουφάν, θα ανάψω. Έχει πάει ευθεία το καλάμι. Δεν θα το ζωρίσω πολύ. Να αλλάζω μετά παράμαλα. Άρα θα σηκώσω τη μηχανή. Πάει και μπλέξει τη μηχανή. Έχουμε θέμα. Γιατί όταν έρθει αυτό πάνω θα κάνει κύκλους τώρα. Δεν έχουμε βρει τα ψάρια που θέλουμε. Τι θα κάνουμε τώρα. Αυτά μας έχουν κάτσει. Αυτά παίρνουμε. Είναι και η εποχή τους λίγο τώρα. Ασπρίζει, αρχίζει και φαίνεται. Καμιά δεκαριά μέτρα είναι. 15. Πήγαμε παράμαλο. Δάσκα πρέπει να είναι. Δεν φαίνεται ακόμα καλά. Ναι, είναι θηρίο. Πω, ένα ψάρι. Πω, ένα ψάρι. Πω, ένα ψάρι. Θηρίο είναι. Μου κάνει ζημιά τώρα εδώ πέρα. Την πρόλαβα. Την μπλέξει πλάνος απ' έξω. Πρώτη απόπειρα εκτός. Πω, είναι μεγάλη, είναι πολύ μεγάλη. Πω, πόσο είναι το ψάρι. Είναι θηρίο. Θηρίο είναι. Εγώ δεν ξέρω πόσα κιλά είναι. Πω, ένα ψάρι. Θηρίο είναι αυτή. Αχ, με κούρασε. Με κούρασε. Άραψα. Ωραία, δεν σηκώνεται αυτό, ρε. Πραγματικά δεν σηκώνεται. Και δεν χωράει στην απόχη και δεν σηκώνεται το ψάρι. Το ψάρι είναι, και εγώ δεν ξέρω πόσα κιλά. Είναι πολύ μεγάλο ψάρι. Θα μου γεμίσει το ψυγείο μόνη της τώρα. Θηρίο. Να δω που θα την πάω τώρα.
Το πήραμε. Το πήραμε. Αυτή τη φορά πήραμε κόκκινο. Καιρός ήταν να πάρουμε και ένα κόκκινο. Σε καινούριο τόπο, πρώτη φορά ψάρεμα εδώ. Απίστευτα, θέλει και τύχη. Πρέπει και τύχη, πρώτη φορά εδώ. Ένα ωραίο τσαούσι. Θα το δούμε σε λιγάκι το ψάρι. Τσαούσι. Ωραίο ψάρι. Μια χαρά. Αυτό ψάχνουμε κι εμείς. Ωραίο. Ωραίο ρε, μπράβο ρε. Μα από το πρωί άμα δεις το ψυγείο μου κάτσε μια ντάσκα σαν 5 φίλε. Είναι 7, είναι πόσο είναι σίγουρα. Δεν χωράει στο ψυγείο. Μετάραξε. Ένα τέτοιο, ένα μικρό, ένα παλαμιδάκι. Αυτά. Δυστυχώς δεν έγραφα. Τώρα το πήρα χαμπάρι. Τόση ώρα μιλάω και μιλάω μόνος μου στην κυριολεξία. Πήρα ένα πολύ ωραίο φαγκρί, το οποίο είμαι στα 150 μέτρα και το πήρα τουλάχιστον 25 μέτρα πάνω. Έκανε ένα σήκωμα και εγώ σταμάτησα τον πλάνο μου ψηλά. Το δεχτήκαμε εδώ
Σταμάτησα ψηλά τον πλάνο μου και ανέβηκε κι άλλο πάνω. Ανέβηκε 27-28 μέτρα πάνω το ψάρι. Αρκετά ψηλά. Τώρα θα το δούμε, δυστυχώς. Νόμιζα ότι έγραφα, αλλά τελικά από ό,τι είδα τώρα δεν έγραφα. Δεν πειράζει, τι θα κάνουμε. Σημασία έχει ότι βγάλαμε ένα ωραίο ψάρι. Κρίμα που δεν είδα τη μάχη. Πολύ, πολύ δυνατό ψάρι. Μου βούταγε μέσα συνέχεια το καλάμι. Να τον. Να τον. Κρίμα που δεν γράφτηκε η μάχη. Τίποτα άλλο. Κρίμα. Φοβερό ψάρι. Φάγκρος. Εδώ. Κοιτάξτε το κάρφωμα από το πίσω assist. Μερικά παιδιά ρωτάνε κιόλας, χρειάζεται πίσω. Κοιτάξτε, αυτό το ψάρι τώρα δεν πιανόταν αν δεν υπήρχε το πίσω. Δεν έχει πιάσει τα πάνω, το κεφαλιό δεν έχει πιάσει. Και πλάκα είναι ότι χτύπησε, αχ, μου φύγε το χέρι, ότι χτύπησε στην ανάκτηση. Στην ανάκτηση στο πίσω μέρος που είναι πιο σπάνιο. Μπορεί να τον πήρε εξώφαλτσα, να μην ήθελε να μ' αρέσει κιόλας, δεν ξέρω εγώ τι. Πήγε να δει, περιέργεια. Φοβερό ψάρι. Για να δούμε αν θα πάρουμε άλλο. Να, ανεβαίνει πάλι. Ανεβαίνει. Να, πάλι δεν βαράει. Τόσο ψηλά. Δεν ξέρω αν θα με βαρέσει τώρα, όχι, μ' άφησε αυτή τη φορά. Κάτι δεν του... Να το. Με πήρε, ήρθε. Με πήρε, ήρθε άλλο. Ένα μ' άφησε, άλλο με πήρε. Αυτό είναι μικρότερο, δεν μας πειράζει. Τι είπα. Τι είπα, ότι είναι μικρότερο αυτό. Δεν το κατάλαβε ούτε αυτό ούτε εγώ στην αρχή. Πολύ μεγάλο ψάρι είναι αυτό. Είναι μεγάλο ψάρι αυτό. Ευτυχώς αυτή τη μάχη την έχω, ελπίζω να έχει αίσιο τέλος. Αυτό είναι πραγματικά πολύ μεγάλο. Είναι πιο μεγάλο από το άλλο. Δεν το πιστεύω, μου έχει πάρει τόσα μέτρα. Θα χαλαρώσω, δεν γίνεται. Δεν νομίζω να είναι τίποτα άλλο και να μην το έχω πάρει χαμπάρι. Φοβάμαι μην είναι τίποτα άλλο. Δεν σταματάει το ψάρι. Το ψάρι δεν σταματάει ποτέ του. Έλα λίγο πάνω τώρα. Όχι πάλι κάτω. Όχι πάλι κάτω. Στα όρια είναι όλα τώρα. Τι έγινε. Ανεβαίνει το ψάρι μόνο του. Ανεβαίνει μόνο του, είναι άλλο ψάρι αυτό. Κρίμα με πήρε άλλο ψάρι εδώ. Την κάτσαμε. Τι κάνει το ψάρι, τα έχει παίξει. Μου τάραξε τον τόπο όλο, αυτό είναι το κακό. Ψάχνω με πολύ δυσκολία να βρω ένα σημείο. Πάμε για παράμαλο μετά. Έχει πεσαριστεί ο κόμπος.
Δεν το παίζω χαλάρα τώρα. Θέλω εκεί όσο γίνεται πιο γρήγορα να βγει. Χάσαμε την άλλη μάχη, έχουμε αυτή που είναι πιο δυνατή. Το δούλεψα πολύ σφιχτά το ψάρι, γιατί στην αρχή με τρόμαξε όσο πήγαινε κάτω. Δεν είχα καταλάβει καλά τι είναι. Μετά όταν έκανε τα κενά και τα ανεβάσματά του, κατάλαβα ότι έχουμε να κάνουμε εδώ να αρχίζει και φαίνεται. Με πέθανε, είναι η εποχή τους τώρα. Είναι η εποχή τους και είναι και μεγάλα θηρία. Καλά που σήκωσα και τη μηχανή. Είναι η εποχή τους και είναι και θηρία τα ψάρια. Είδε την απόχη και πάει κάτω. Δεν θα είναι τόσο εύκολο σίγουρα. Κοίτα που κάνει να πετάξει τον πλάνο. Βιάζει το κεφάλι του και το κουνάει. Καλά, αν ήσουν άλλο ψάρι τώρα θα είχα σκάσει, θα είχα αγχωθεί. Θα είχα βουτήξει μέσα να σε βγάλω. Πολύ δύναμη όμως. Σε αυτά τα κιλά έχουν πολύ δύναμη αυτά τα ψάρια πραγματικά. Σε αυτά τα μεγέθη. Βλέπει την απόχη και την προσπερνάει, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, δεν λέει να κουραστεί. Πω, με έχει εδώ πόση ώρα. Μην μου κάνεις καμιά ζημιά. Πω, ασήκωτο είναι το ψάρι. Πω, άλλο πάλι και τούτο. Άλλο πάλι και τούτο. Πω. Άλλο πάλι και τούτο. Δεν το πιστεύω. Πω, θέλω παράμαλο τώρα κανονικά. Πώς το βγάζουν αυτό. Αυτό παρά είναι. Αυτό παρά είναι αυτό. Δεν το πιστεύω. Με πέθανε. Έσκασα εγώ, αυτό δεν έσκασε με τίποτα. Με πέθανε. Είναι πιο μεγάλο από το άλλο. Είναι πιο μεγάλο από το άλλο. Θα μου καταστρέψει το σκάφος. Τι μου κάτσε. Τι μου κάτσε. Από τόσο βάθος. Είναι θηρίο. Τι μου κάτσε. Τι θα την κάνουμε αυτή τώρα. Με σκάσε, με πέθανε.
Έχει ρεματάκι, αλλά δεν είναι πολύ έντονο. Ωραίο, το πήρε στο κατέβασμα, ενώ την ώρα που έκανα follow πλάνος και πρόλαβα να το καρφώσω, γιατί ήταν πάνω στο κενό. Φαγκρίν. Πω, δεν σταματάει τις κουτουλιές. Πολύ νευρικό. Σταματάει. Συνέχεια. Πω. Σίγουρα φαγκρίνα αυτό. Αυτή είναι η επιμονή που έχουνε. Πολύ νευρικά και δεν κουράζονται εύκολα. Επιμονή πολύ. Καλό ψάρι είναι. Πολύ κόντρα, δεν έρχεται σε μένα. Μπορεί να το έχω αρπάξει λίγο άτσαλα. Μπορεί. Σαν να μην έρχεται μπροστά πάνω, το κεφάλι του είναι. Να δούμε. Ω, ψαρούκλα. Δεν είναι φαγκρί, είναι τσαούσι. Και όντως δεν είναι μπροστά από το στόμα. Δεν είναι μπροστά από το στόμα, ήταν στο κούτελο και θα το δούμε τώρα. Νομίζω κούτελο και ράχι. Γι' αυτό με μπέρδεψε πολύ. Δεν έρχονταν εύκολα, δεν γύρναγε το κεφάλι του μπροστά μένα για να έρθει εύκολα. Ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι. Ψαρούκλα. Ψαρούκλα. Ω, φοβερό. Θα το δούμε μια στιγμούλα. Νάτος ο τσάουσος. Νάτος. Όπως σας είπα. Όπως σας είπα, ράχι
και τα δύο στη ράχη βασικά. Με δυσκόλευε, δεν ερχόταν το κεφάλι του πάνω και είχε αντίσταση όπως ερχόταν το ψάρι και έκανε νευρικά κεφάλια, ας το πούμε. Είχε την άνεση γιατί δεν του κράταγα το κεφάλι ψηλά. Ψαρούκλα. Να το, φοβερό. Φοβερό ψάρι, ωραίο. Ωραίο τσαούσι. Να πως είχε βιαστεί. Ξαναεπιστρέψαμε λοιπόν εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο μέρος, γιατί βγήκαν έτσι αρκετά αξιόλογα ψαράκια με την τεχνική του slow. Και ο βασικότερος λόγος όπου επιστρέψαμε έχει να κάνει με το καλαμάκι που σας έχω τάξει με το Taigo, το slow bump, όπου ένας τυχερός από εσάς θα το διεκδικήσει. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, όπως σας είχα προειδεάσει, εφόσον εννοείται είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι, το μόνο που θα χρειαστεί να κάνετε είναι να αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω. Προσοχή όμως εδώ, θα ήθελα πάρα πολύ το σχόλιο αυτό να μην γίνει μόνο και μόνο για τη συμμετοχή σας, αλλά επειδή διαβάζω όλα τα μηνύματα, είναι αλήθεια ότι ίσως πολλές φορές δεν έχω το χρόνο να τα απαντήσω όλα, αλλά να είστε σίγουροι ότι όλα τα διαβάζω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Θα ήθελα λοιπόν το σχόλιο το οποίο θα αφήσετε να είναι έτσι κάπως επικοδομητικό, να έχει να κάνει με κάτι, να μου δώσετε μια ιδέα συγκεκριμένη, να ρωτήσετε κάτι, σημαντικές ερωτήσεις σίγουρα. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Όσο αφορά τις αγορές είναι πολύ δύσκολο να προτείνω σε κάτι σε κάποιον τον οποίο δεν έχω μιλήσει ο ίδιος μαζί του, να εξηγήσουμε και να πούμε με λεπτομέρειες διάφορα πραγματάκια, οπότε το αποφεύγω αυτό το πράγμα. Αν με ρωτήσει κάποιος να πάρω αυτό το καλάμι, είναι πολλοί οι παράμετροι τους οποίους πρέπει να γνωρίζουμε και το τι ακριβώς χρειάζεται ο καθένας σας για να πάρουμε την αντίστοιχη, ας πούμε, να καταλήξουμε κάπου, και δεν γίνεται μέσω ενός σχόλιου από το YouTube. Οπότε αυτά συνήθως αποφεύγω να τα απαντάω, είναι αλήθεια, έτσι τόσο απλά. Αυτά ήθελα να πω και για το καλαμάκι. Το β' μέρος, όπως είπα, είναι πολύ πιο σημαντικό για μένα. Δυστυχώς δεν μπορώ να δείξω ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες. Ο λόγος που το ανεβάζω είναι ότι θέλω να το μοιραστώ μαζί σας και να ξέρετε ότι εδώ και καιρό, γιατί αυτό το βίντεο όπου βλέπετε δεν έχει γυριστεί πολύ πρόσφατα, είναι αρκετά παλαιότερο. Το γνωρίζουν πολλά παιδιά, μάλιστα θα δείτε ότι συναντάω και κάποιους φίλους μέσα στο νερό, μέσα στη θάλασσα, οπότε ξέρουν και οι ίδιοι πότε είναι γυρισμένο το συγκεκριμένο βίντεο. Διότι, όπως σας είπα, είναι κάτι το οποίο το δουλεύω καιρό και θα ήθελα να ξέρετε κι εσείς ότι ό,τι κάνω, ότι προσπαθήσω να δώσω σε εσάς, να θέλω να είναι όσο πιο ολοκληρωμένο γίνεται, όσο πιο μελετημένο, όσο πιο δοκιμασμένο και να μην γίνει από τη μία μέρα στην άλλη. Οπότε αυτό εδώ το βίντεο είναι μια απόδειξη εσώτου βγει και πάνε όλα καλά βέβαια. Θα ήθελα να το γνωρίζετε, το δουλεύω ήδη αρκετό καιρό και έχει ακόμα λίγο καιρό μπροστά του, οπότε θα ήθελα την υπομονή σας, να έχετε την υπομονή να περιμένετε λιγάκι ακόμα. Να είστε καλά, σας εύχομαι καλή τύχη για το καλαμάκι και πάμε να απολαύσουμε το β' μέρος, όπου το πιο σημαντικό το οποίο θα δείτε, και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, το ξανατονίζω, είναι ότι με την τεχνική την οποία έτσι δοκιμάζω και δουλεύω και παίρνω τα συγκεκριμένα ψάρια, θα προσέξετε ότι τα παίρνω και σταθερά αλλά και με κίνηση, είτε στο κατέβα, είτε την ώρα που κατεβάζω την αρματοσιά μου, είτε την ώρα που την ανεβάζω, είτε ακόμα και όταν την αφήνω σταθερή. Και αυτό καταλαβαίνετε ότι μπορεί να μας δώσει πάρα πολλά πλεονεκτήματα στο ψάρεμα. Ελπίζω να καταλήξουμε, να τα καταφέρουμε, διότι είναι η αλήθεια ότι πρέπει να βρεις και τους κατάλληλους ανθρώπους να σε στηρίξουν πάνω σε αυτό, δεν γίνεται να τα ξέρουμε όλα. Μπορεί να έχουμε πολλές φορές μια ιδέα, αλλά δεν έχουμε τις γνώσεις το πώς θα το δημιουργήσουμε αυτό, αυτή την ιδέα την οποία έχω. Δεν έχω 100% τις γνώσεις, μπορώ να έχω κάτι στο μυαλό μου, αλλά δεν ξέρω να το υλοποιήσω, οπότε δεν είναι μόνο στο χέρι μου. Ελπίζω όμως να επιτευχθεί. Να μην σας κουράζω άλλο, πάμε να δούμε και το β' μέρος. Καλή τύχη σε όλους σας, θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Να είστε όλοι καλά, φίλοι μου.
Άμα κάτι πέρασε δίπλα μου. Κατάλαβα τα φανερά του. Τη δίνη που προκάλεσε. Ωραία. Τέρματος λόγια εδώ. Για να κατεβάσουμε και λίγο το τάι. Εννοείται με το ηλεκτρικό. Δεν βάζω χειροκίνητο τώρα. Κλείνω να ανεβάσω. Να κατεβάσω το τάι. Και βάζω τάι. Έχουμε καμιά 40 μέτρα ακόμα. Είμαι στο ίδιο σημείο. Αν δεν με πάρει κάτι εδώ στο τάι. Για να δω, θα το ξεκινήσω από πιο πάνω. Το ξεκινήσω από εδώ πέρα. Να δω αν θα ανεβεί κάτι να με πάρει. 200 κεφαλή έχω. Και μετά το τάι, αν δεν με πάρει κάτι, μπορεί να κατεβάσω και το πείραμα. Να δω μήπως φάνηκε. Κάναν κίνηση, με είδανε, τώρα έχουν αγριέψει λιγάκι τα ψάρια. Με σταμάτησαν, με σταμάτησαν. Να το! Δεν πιάστηκε, δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Να το! Ω, είναι καλό! Τι έγινε? Το χάσαμε. Δεν πρόλαβα να πατώσω το πείραμα. Τώρα το φέρνω πάνω να το φτιάξω πάλι. Κρίμα. Πώς ξεψάρισε αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Με σταμάτησαν, δεν πρόλαβα να κατέβω. Κλείνω, το φτιάχνω. Το βλέπω τι έχει γίνει. Και ξανανοίγω. Από εκεί όλο αυτό το κομμάτι είναι. Ναι. Να το ξαναφτάξουμε καμιά φορά να δούμε. Ναι. Λίγο μακρύς ήταν, δεν είναι κάψιμο πολύ ρε. Εντάξει, τώρα την πάτησα. Εγώ τώρα με το άγχος ήμουν με τον πελά μου. Ναι. Κοίτα εκεί να δεις που ανέβασα και ανεβαίνει ψάρι ρε. Το είχα δολωμένο καλά. Να το, με πήρε ρε. Α, ο Χριστός. Ωραία. Ρε, δεν το πιστεύω ρε. Το κίνηση πήρανε. Ρε, δεν το πιστεύω ρε. Το έπαιρνα για να το πάρω πάνω. Πω.
Φαγκρί είναι ρε. Πω, και είναι καλό. Έλα, live. Δεν μπορεί να πάρει ρε το μοτεράκι. Μπράβο. Ωραία, είναι καλό ψάρι ρε. Μια χαρά. Δεν το πιστεύω ρε, το είχα κάτω για να το φάνε κάτω. Τώρα μαζί του ένα ψάρι ακόμα σηκώθηκε. Μπράβο. Το είχα κάτω και πήγα να το πάρω πάνω, το άκουσες που το ανέβαζα. Ναι, άκουγα το μοτεράκι, Ναι ρε, και με πήρε, ξέρεις πόσο με πήρε 20 μέτρα. Ωραία, είναι καλό ψάρι. Πολύ καλό. Χαλαρώσω λιγάκι. Αυτό είναι live μετάβληση. Την αλήθεια μπορεί δεν είναι κατένος, εγώ είμαι γουρνής. Έλα μου ντε. Είμαι ξεκαρισμένος τώρα, ξέρεις. Αυτό είναι ευκολία το ηλεκτρικό. Είναι, άμα το βάζεις κανένα μαζί και σε βολεύει και βρίσκεις αυτό, πας και κάνεις και καφέ. Παίρνει καφέ κάνει. Μπράβο. Μια χαρά. Ευτυχώς είναι κόκκινο και δεν είναι κανένα τέτοιο. Κανένα περίεργο. Και η άλλη πελαμίδα ήταν, δεν είναι πράγμα. Το ίδιο ντάσκα ρε, εσύ, θηρίο. Θηρίο πιο μεγάλο από την άλλη ρε, με πέθανε. Ευτυχώς δεν βρήκαμε τέτοια πράγματα σήμερα. Με το χειροκίνητο. Ωραία, το εργαλείο δούλεψε. Και πράσινο, το κάνουμε και πράσινο. Ναι. Το εργαλείο. Μπράβο. Το εργαλείο. Κάτσε να έρθει και το ψάρι πάνω να το δούμε. Ρε κοπανάει, αυτό δεν κουράζεται με τίποτα ρε. Έλα ρε. Εδώ. Έγινε, σ' αφήνω να το αποχιάσω. Ναι, σε πάρω σε λίγο να μου πεις. Έλα, μπάει, έλα, γεια. Δεν το πιστεύω. Δούλεψε το πείραμα και με κίνηση. Και πρέπει να είναι ψαρούκλα αυτό. Πω ένα ψάρι που έβγαζε. Πω ένα ψάρι που έβγαλε το εργαλείο. Πω. Αυτό το χάρηκα πολύ παραπάνω γιατί βγήκε όπως ήθελα. Γιατί βγήκε με κάτι το οποίο το έχω ταιριάξει, το έχω φτιάξει εγώ εξ αρχής. Και έχω πάθει πλάκα τώρα. Τσαούσαρος και βγήκε με πείραμα δικό μου, με το πείραμα. Θα το δούμε το ψαράκι. Θα δούμε τώρα το ψαράκι μόνο. Και όταν είμαι έτοιμος με αυτό που φτιάχνω, θα δείχνουμε όλο στο σύνολό του το τι έχω κάνει και πώς το δουλεύω αυτό το πραγματάκι που έχω φτιάξει. Ελπίζω ότι θα πάει καλά. Δεν το πιστεύω. Λες και είναι το πρώτο μου ψάρι. Είμαι χαρούμενος για αυτό το λόγο, γιατί όταν φτιάχνεις κάτι, όταν ξεκινάς κάτι το οποίο έχει στο μυαλό σου και το βλέπεις στην πράξη ότι δουλεύει,
είναι ανταμοιβή φοβερή. Φοβερή ανταμοιβή. Να τον ο Τσαούσαρος. Είμαι αρκετά χαρούμενος για το λόγο που σας είπα πριν, ότι βγήκε με κάτι το οποίο έχω ξεκινήσει και έχω φτιάξει εξ αρχής εγώ. Να δούμε το πείραμα πάλι κατέβηκε. Να το τρώνε νομίζω. Το τρώνε, να το. Πιο μικρό, αλλά δεν πειράζει, δεν προλάβει να πέσει. Δεν μας πειράζει καθόλου. Δεν πρόλαβε να πατώσει. Δεν πρόλαβα να πατώσω. Αυτό πρέπει να είναι κάποιο φαγκρί πιο μικρό. Μας έχει βγει το πείραμα φοβερό. Στον αέρα με βουτήξε. Ναι, όπως το είπαμε, ένα ωραίο φαγκρί είναι. Σταματήσω τώρα εδώ για το πάρω πάνω, γιατί σαν να είδα ότι ανέβηκε ένα ψάρι. Για να δούμε στην κίνηση, αν ξαναπάρουμε στην κίνηση. Να το. Στην κίνηση πάλι. Πάλι στην κίνηση. Καλούτσικο είναι. Καλούτσικο είναι. Πάλι στην κίνηση και μιλάμε για 20 μέτρα πάνω. 20 κάτι. Πάλι στην κίνηση. Φοβερό.
Φοβερό. Όταν έχεις κάτι στο μυαλό σου, το εφαρμόζεις και πετυχαίνει, είναι όχι διπλή ευχαρίστηση, είναι φοβερό συναίσθημα. Ωραίο ψάρι, ωραίο ψάρι. Στην κίνηση και αυτό. Στο κατέβασμα, στην κίνηση, στο ανέβασμα. Δουλεύει όπως και να έχει, δουλεύει. Όπως και να έχει. Όπως και να το κάνουμε δουλεύει. Φοβερά, έχω πάθει σοκ. Έχω πάθει σοκ. Πραγματικά. Να το, στην κίνηση και αυτό, αρκετά ψηλά, 20 μέτρα και φοβερό ψάρι. Στην κίνηση, στο ανέβασμα και αυτό, φοβερό φαγκρί. Με έχει εξητάρει το ότι δουλεύει στο πέσιμο, το ότι δουλεύει στο ανέβασμα, το ότι δουλεύει σταθερό. Με έχει εξητάρει αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει. Δηλαδή το ψαρεύεις όπως θες πραγματικά. Ψάχνεσαι λιγάκι, παίζεις να δεις που θα τα βρεις τα ψάρια. Είναι φοβερό. Μπορεί να έχουν αδρανοποιηθεί τώρα λίγο. Το θέμα είναι να πάρουμε και έτσι όμως ψάρι. Οπότε κάτσε να το πατώσουμε, να δούμε πως γίνει εκεί κάτι. Έχεις τρόπους να επιλέξεις το πως θα το ψαρέψεις. Να το, και κάτω, δουλεύει κάτω. Πήρε τις συμπιές του κάτω. Δουλεύει κάτω πατωμένο. Να το και πατωμένο. Έχω πάθει σοκ. Δεν το πιστεύω. Με όλους τους τρόπους. Με όλους τους τρόπους. Στο πέσιμο, στο ανέβασμα, πατωμένο, τι άλλο υπάρχει. Σταθερό. Φαγκρί είναι σίγουρα.
Ναι, ένα ωραίο φαγκρί. Αυτό σταθερά, έφαγε σταθερά, χωρίς ανακτήσεις. Να το. Φοβερό κι αυτό. Σταθερά αυτό, φοβερό. Είναι ωραίος ο καιρός, δεν έχει ρεματάκια. Να το, τσιμπάει. Άντε, σταθερό τώρα πάλι. Να το, να το, να το. Εντάξει. Εντάξει, έχει κάνει τη διαφορά. Έχει κάνει τη διαφορά, τέλος. Δεν προλαβαίνω 5 λεπτά να μείνω, έχει κάνει τη διαφορά. Φαγκρί είναι κι αυτό. Πραγματικά έχει κάνει τη διαφορά. Δεν αστείευεται. Το πείραμα δεν είναι πείραμα πλέον. Έχει δώσει τα διαπιστευτήριά του ήδη και όσο μπορούμε θα το βελτιώσουμε. Άλλο ένα φαγκρί. Άλλο φαγκρί. Απίστευτο. Δεν προλαβαίνω να κάνω πολλά. Δεν το πιστεύω. Δεν σε γλεντάνε τα μικρά. Μπορείς και τα παίρνεις. Δεν σε γλεντάνε. Ωραίο φαγκρί. Φανταστικά ψάρια. Να δούμε τα φρενάκια. Να δούμε. Για να δούμε τώρα. Να το. Κατευθείαν τώρα. Τι να δούμε. Δεν προλαβαίνει να πέσει. Δεν προλαβαίνει να πέσει την κυριολεξία. Όσο και να ήλπιζα, όσο και αισιόδοξος να ήμουν ότι θα δουλέψει, αυτό το πράγμα δεν το περίμενα με τίποτα. Πραγματικά δηλαδή
Εντάξει, πραγματικά δεν το περίμενα αυτό το πράγμα. Με όλους τους τρόπους, στο πέσιμο, στο σήκωμα, σταθερά, πατωτά κάτω. Τεντωμένο ήρθε. Τεντωμένο ήρθε. Πώς το έφερα έτσι. Πώς το έφερα έτσι το ψάρι. Κάτω κι αυτό. Ωραίο ψάρι. Ήρθε λίγο απότομα αυτό. Πω, το ξελέπιασα το κακομπύρικο. Κάνουμε με λίγο κίνηση τώρα. Με λίγο κίνηση να δοκιμάσουμε τώρα. Να το, να το. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό στην κίνηση και αυτό. Είπα να δοκιμάσω λίγο κίνηση και μου βγήκε και αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Πάλι με κίνηση. Χτυπηματάκια, μετά ανάκτηση. Πάω να βάλω, αν θυμάμαι καλά, το ηλεκτρικό. Μπουμ. Έχω μείνει άφωνος. Έχουμε δρόμο ακόμα. Ωραίο ψάρι είναι αυτό. Οπαπα. Ωραίο ψάρι είναι αυτό. Πρέπει να έχει το νου σου εδώ, θα σταματάει το ηλεκτρικό, να μην κάνει κενό. Ωραίο ψάρι, ωραίο φαγκρί. Άλλος ένας φαγκρί. Ωραίο φαγκρί. Ωραίο φαγκρί στην κίνηση και αυτό. Στην κίνηση και πιο ψηλά. Με όλους τους τρόπους. Με όλους τους τρόπους δουλεύει. Φανταστικό. Με όλους τους τρόπους. Ωραίο ψάρι. Ωραίο ψάρι.